Δεν φοβάμαι τον θάνατο. Απλά δεν θέλω να είμαι εκεί όταν θα συμβεί. Δυστυχώς συνέβηκε. Στη ζωή μου όλα πήγαιναν στραβά. Ακόμα δεν έχω καταλάβει τον σκοπό ύπαρξής μου. Ίσως η φύση έκανε λάθος για εμένα. Ίσως θα έπρεπε να γεννιόμουν σκύλος ή γάτος, κάτι ανιαρό και τεμπέλικο. Όταν ήμουν 6 χρονών, μου άρεσε να χορεύω μόνος. Αλλά δεν μου βγήκε σε καλό. Έτσι η μαμά μου με λυπήθηκε και μου αγόρασε ένα ολοκαίνουργιο skateboard. Ήμουν χαρούμενος για λίγο. Πάλι δεν είχα την κατάληξη που ήθελα. Ό,τι έκανα στην ζωή μου ήταν λάθος. Θα ζω με αυτό το όνειρο ότι κάποια μέρα στο μέλλον θα πάει κάτι σωστά και σε μένα. Όταν ήμουν 18 χρονών, ήμουν αυτό το είδος παιδιού που ήμουν μόνος και κανένας δεν με ήθελε για παρέα. Look, if you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it? Or just let it slip? Yo, his palms are sweaty, knees weak. Είχα απογοητευτεί πολύ για τη μίζερη ζωή μου, όπου ξαφνικά βρήκα το πιο όμορφο πλάσμα που είδα ποτέ μου. Προσπάθησα να τη ζητήσω να βγούμε. Έλεγα στον εαυτό μου ότι θα τα καταφέρω. Ήμουν κοντά της. Της κρατούσα το χέρι. Ναι, μπορώ να τα καταφέρω. Αλλά κανείς δεν μου είχε πει για το savoir vivre. Ήμουν έτοιμος να αντιμετωπίσω τον εαυτό μου και να παραδεχτώ ότι δεν ήμουν άξιος για τίποτα. Κατάλαβα ότι μια ζωή θα είχα την κατάρα της ατυχίας. Τουλάχιστον είχα προσπαθήσει να δώσω νόημα στη ζωή μου. Μετά από την αναθεώρηση της μίζερης ζωής μου, πήρα τη μεγάλη απόφαση. Ήμουν έτοιμος να το κάνω. Ήμουν έτοιμος να προχωρήσω. Ήμουν έτοιμος για να πεθάνω.
Μετά από αυτές τις φωνές κατάλαβα τον σκοπό της μίζερης ζωής μου. Δεν μπορώ ούτε να σκοτώσω τον ίδιο μου τον εαυτό. Το να είμαι άτυχος είναι ευλογία για εμένα. Είναι τρόπος ζωής. Θα προσπαθώ για το καλύτερο μέχρι το τέλος. Φαίνεται μου για λίγο έτσι. Ναι, άντε γύριστο. Άντε, έλα. Βγαίνουμε στον δρόμο, ρε! Άντε! Κάνουμε έτσι, γιατί